Παρακολουθείτε την επισκόπηση των διεθνών αγορών από την EDX Capital. Κέρδη το βράδυ της Δευτέρας για το Αμερικανικό χρηματιστήριο μετά την ανακοίνωση δυνατών στοιχείων για την αγορά κατοικίας στις ΗΠΑ, τα οποία δείχνουν ότι η μεγαλύτερη οικονομία του κόσμου βρίσκεται σε φάση σταθερής ανάπτυξης. Τα τελευταία μακροοικονομικά στοιχεία των ΗΠΑ ενισχύουν το δολάριο εναντί των υπόλοιπων νομισμάτων. Η ισοτιμία ευρώ-δολαρίου υποχωρεί στο 1,0750, με την αβεβαιότητα σχετικά με το πρόγραμμα στήριξης προς την Ελλάδα να πιέζει το ενίο νόμισμα. Το δολάριο γεν ενισχύεται και σήμερα στο 120, καθώς κυριαρχεί η πεποίθηση ότι η Κεντρική Τράπεζα της Ιαπωνίας θα συνεχίσει να ασκεί χαλαρή νομισματική πολιτική. Στον χώρο των εμπορευμάτων, η τιμή του υργού πετρελαίου υποχωρεί σε 47 δολάρια το βαρέλι, καθώς η υπερπροσφορά του μαύρου χρυσού δεν μπορεί να απορροφηθεί από την υπάρχουσα ζήτηση. Τα απολύτωμα μέταλλα, χρυσός και ασίμι, σημειώνουν νέες απώλειες, κυρίως λόγω της ενίσχυσης του δολαρίου στις διεθνείς χρηματαγορές. Παρακολουθήσατε την επισκόπηση της ημέρας από την ETX Capital.